Μα είναι δυνατό ρε, πούστη μου. 3, 2, 1, πάμε. Τώρα που με έχεις μες στην αγκαλιά σου, κράτα με όσο πιο σφιχτά μπορείς. Θέλω να ξέρεις πως ό,τι κι αν γίνει δεν θα αλλάξει αυτό που ζούμε εμείς. Κατ, τι είναι αυτά, τι είναι αυτά, τι είναι αγόρι μου, τι είναι αυτά. Ξενέρωτα είναι αυτά. Σωστά. Σωστά, έλα. Το έχεις. Προχώρα. Κοίτα πράγματα. Κατ. Αυτό το κομμάτι ο κόσμος έχει βαρεθεί να τα ακούει. Εσύ το έχεις παίξει 100 φορές. Μαρεμάν δεν είναι έτσι. Δεν είναι Μαρεμάν. Είμαστε σκηνοθέτες, το καταλαβαίνεις αυτό το πράγμα. Τελευταία ευκαιρία. Κάτω. Είναι το μόνο πράγμα που δεν περίμενα να ακούσω. Τέλος. Τελειώσαμε. Να σου πω. Έλα να σου πιστευτεί. Καλά. Να σου πω ξεκόλεμα, λέγα, σοβαρά τώρα. Φέτος. Για το Trust Party. Έχεις πιο μεγάλο μαγαζί. Γίνεται. Πιο πολλά events. Γίνεται. Με πιο πολλούς guest stars live. Γίνεται. Πιο πολύ αου. Γίνεται. Πιο πολύ φάση. Γίνεται. Πιο πολύ έτσι. Γίνεται. Πιο πολύ από εκεί. Πιο πολύ από εδώ. Γίνεται. Πιο διάσημη. Γίνεται. Με πιο φθηνά ποτά. Γίνεται. Με πιο πολύ χορό. Γίνεται. Με ελέφαντα. Κάτσε να ηρεμήσω. Γίνεται. Με πιο πολύ κέφι. Γίνεται. Με πιο πολλά βιντεάκια σαν αυτό που κάνουμε τώρα. Γίνεται, ναι. Πιο τρας δεν γίνεται. Δεν γίνεται.